Εστρέλα είναι το όνομά της. Σας είπα ότι είναι μια νεαρή γυναίκα, είναι από τη Σουηδία, ωστόσο έχει μια ιδιαίτερη σχέση με την Ελλάδα. Θα μας τα πει η ίδια καλύτερα, γιατί εκτός από τη σχέση με την Ελλάδα έχεις και πολύ καλή σχέση με την Ανταρκτική. Μπέλα, αν μου επιτρέπεις το ελληνικό. Διεκδικείς μία θέση σε μία σημαντική βράβευση. Θέλω να μείνουμε όμως στο έργο το οποίο κάνεις για το περιβάλλον, με αιχμή την Ανταρκτική όμως. Βέβαια, καταρχήν καλημέρα σας από την όχι τόσο κρύα ως Ανταρκτική, αλλά επίσης κρύα Σουηδία. Πολύ χαίρομαι ότι είμαστε μαζί σήμερα. Ναι, λοιπόν, για την Ανταρκτική, καταρχήν όλοι αναρωτιούνται πώς μου ήρθε εμένα να ασχοληθώ με την Ανταρκτική που είναι τόσο μακριά. Βασικά όμως, εγώ ασχολούμαι ανέκαθεν με το περιβάλλον, γιατί είμαι περιβαλλοντικός δημοσιογράφος και θεωρώ ότι η ενημέρωση είναι πολύ σημαντική, γιατί όλοι κατά βάθος νοιαζόμαστε πολύ για το περιβάλλον, απλά κάποιες φορές το ξεχνάμε. Για την Ανταρκτική όμως, θεωρώ ότι η Ανταρκτική, επειδή ακόμα δεν έχει χαλάσει εντελώς, αλλά βέβαια είναι ένα βήμα πριν από ό,τι έχει γίνει και στην Αρκτική, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ θετικό ωστόσο, επειδή υπάρχει ακόμα ελπίδα να κάνουμε κάτι. Θεωρώ ότι είναι πιο ενθαρρυντικό για τον κόσμο να ακούει θετικά μηνύματα και ότι μπορούμε να κάνουμε μια αλλαγή, ότι το αύριο το αποφασίζουμε τελικά εμείς, από ότι να ακούμε ότι είναι δύσκολα, δεν μπορούμε, δεν και. Οπότε γι' αυτό αποφάσισα να πάω στην Ανταρκτική, να φέρω όλο τον κόσμο μαζί μου μέσα από τα blog, τα social media μου, το βιβλίο μου, τα πάντα. Έχεις βρει αρκετούς να σε ακολουθήσουν σε αυτή την προσπάθεια? Βέβαια. Και πριν πάω στην Ανταρκτική, μισή Ελλάδα μαζί μου ήταν. Μεγάλη αποστήριξη από πολύ ενθαρρυντικό αυτό. Μιας και μιλάμε για την Ελλάδα, πες μας λίγο τι σχέση έχεις. Γιατί μαθαίνουμε ότι είσαι από τη Σουηδία. Το επίθετο είναι το μισό ελληνικό. Παπαδοπούλου, Εστρέλα. Τι συμβαίνει ακριβώς? Είναι ένα μεγάλο μίξ. Ο πατριός μου είναι Έλληνας και έτσι από μικρή έμαθα να αγαπάω την Ελλάδα. Και να μιλάς ελληνικά επίσης. Τα έμαθα. Σπούδασα στη Θεσσαλονίκη δημοσιογραφία, οπότε έμεινα και εκεί 5 χρόνια και είναι μια χώρα που την κρατάω πάντα πολύ κοντά. Και πόσες φορές έχει χρειαστεί να ταξιδέψεις ως την Ανταρκτική? Πήγα μία φορά. Πόσο έμεινες? Πάγωσα, αυτό είναι. Και επέστρεψες. Πόσο καιρό έμεινες τότε την πρώτη φορά? Ήμουνα 3 εβδομάδες εκεί και μπόρεσα μέσω από τα δικά μου τα μάτια να δείξω σε όλο τον κόσμο το πώς είναι η κατάσταση εκεί, γιατί δυστυχώς στην Ανταρκτική μπορούμε να δούμε με το γυμνό μάτι τις κλιματικές αλλαγές και με όλο αυτό μάζεψα όλες τις πληροφορίες, όλα τα θετικά που μπορούμε να κάνουμε. Τα έγραψα εδώ στο βιβλίο μου An Antarctic Diary, που σε λίγο θα βγει και στα ελληνικά. Και αυτό το βιβλίο έχει ως σκοπό να κινητοποιήσει τον κόσμο, να λάβει δράση, να σκέφτεται και για τους πιγκουίνους που χρειάζονται τη βοήθειά μας, αλλά και εμείς χρειαζόμαστε πολύ την βοήθεια της Ανταρκτικής, διότι σκεφτόμαστε ότι είναι κάτι πολύ μακρινό, αλλά είναι καθημερινά πολύ σημαντικό για την ύπαρξή μας. Ένα παράδειγμα είναι ότι η Ανταρκτική ρυθμίζει όλη τη θερμοκρασία της θάλασσας της γης και χωρίς αυτήν εμείς δεν θα μπορούσαμε να υπάρχουμε. Μάλιστα. Οπότε πρέπει να της δώσουμε την αγάπη μας. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μπέλα. Ήταν πάρα πολύ σημαντικό για εμάς το ότι σε γνωρίσαμε και γνωρίσαμε ολόκληρο το έργο σου. Θέλω να μας πεις το blog σου, τη σελίδα σου, που μπορεί να βρει ο κόσμος και να δούμε και όσοι δεν έχουμε δει αναλυτικά όλο το υλικό που έχει συγκεντρώσει. Βέβαια. Λοιπόν, το βιβλίο μου μπορείτε να το αγοράσετε μέσω την ιστοσελίδα μου bellaestrella.se και επίσης μπορείτε να με βρείτε στο Facebook, η σελίδα λέγεται Help Me Protect Antarctica και εκεί κάθε μέρα γράφω διάφορα tips που μπορούμε να κάνουμε, μικρά πράγματα στην καθημερινότητα για να βοηθήσουμε το περιβάλλον στο σύνολο. Χαρήκαμε πάρα πολύ που σε γνωρίσαμε. Καλή συνέχεια στη δύσκολη, η αλήθεια είναι, μάχη που δίνεις. Να είσαι καλά. Χαιρετάμε λοιπόν την Μπέλα Παπαδοπούλου Εστρέλα.